Thank you so much for coming here tonight to celebrate with me this great honor of becoming a professor. I left Greece many years ago. England became my home. You don't understand. The bank went bust. It's fucked. Ο Χάρη είναι στην Κίνα. I'm thinking of going to Greece. Δεν θέλω να πάω στο σπίτι του παππού. Το μα δεν μ' αρέσει αυτό το σπίτι. Μαμά, πρόσεχε! Welcome to Greece. Δώσε εμένα. Γιατί ήρθες τώρα? Δεν θα τα αφήσω στην κοινότητα. Έχω λοιπόν αυτό το όνειρο. Θέλω αυτό το σπίτι να γίνει οικοτροφείο. Πρόσεξε με, για παιδιά. Η ιδέα σου είναι πολύ ωραία, αλλά δεν μπορώ να εμπλακώ. Παρακαλώ. Αποφάσισε. Μαζί τους ή μαζί μου. Μάρκο, δεν θα μείνεις να φάμε? Είσαι καλά. Όποιος θέλει βραδινό να έρθει στο τραπέζι τώρα. Εύχομαι του χρόνου, όσοι είστε μακριά από τα σπίτια σας, να είστε με τους δικούς σας. Η πιο μεγάλη πληγή είναι ο βίαιος αποχωρισμός από την οικογένεια.